Γεια σας guys, FC βίντεο, ελληνικό τερμπάκι. Εγώ και ο φίλος μου χειριζόμαστε το Ολυμπιακό, μιας και αυτή είναι η αγαπημένη μας ομάδα. Πιστεύουμε θα νικήσουμε. Πρώτα κάναμε βιντεάκια με το FC24, δεν πήγαινε καλά, δεν είχαμε Ολυμπιακό κιόλας. Τώρα που πήραμε και το FC25 θα δείτε τρελά βίντεο, μιας και υπάρχουν πρόμος και τέτοια. Οπότε μια χαρά. Χαμήλωσε λίγο τη μουσική. Δώτε 10. Εντάξει, ωραίος. Θα το φάμε, θα το φάμε. Ωραίος, Τζολάκης. Τζολάκης. Σακούλα πέρασε. Να. Τόσο φωτεινό γήπεδο. Στο νήσι είναι καλύτερο. Ναι. Ποιο γήπεδο είναι. Θεωρητικά είναι το Καραϊσκάκης. Δεν είναι έτσι. Θεωρητικά. Εντάξει. Έλα μπροστά για πίεση. Μοιάζει με το Καραϊσκάκη πάντως. Εντάξει. Δεν βγήκε. Αν έβγαινε θα ήταν καλύτερα. Βάζει το Κοστούλα. Άλλο στο Στεφανέ. Δεν τρώει τίποτα ο Τζολάκης. Ένα μπροστά του πιέστηκε. Ο Ιωαννίδης. Δώσε. Άστο. Τρίγωνο. Άστο. Άστο. Καλά. Ελκαμπή. Οκ, ωραίος. Πάμε. 1-0. Με assist Ρόντινεϊ. Ένα. GG, μια χαρά. Νόμιζα πως ήταν offside. Όχι. Μια χαρά. Μπορεί να τον κάνει βέβαια τον οδοφύλακας. Μπα. Ωραία, μπράβο. Ποιος το κάνει αυτό, κάνουμε, Όχι. Ωραία, ο Νάι. Μάλλον ο Μπιανκόν μπορεί να το κάνει. Δεν έχουμε Μπιανκόν. Τον είχε βάλει ρε. Πριν. Α. Πάμε. Μέσα. Μέσα Ναι. να πούμε και λίγο γιώμα. Ναι, με κάνουμε το κάνεις τότε. Ωραία. Όπα ρε. Έχουμε και μουσική του βασικό. Μην κάνεις αντάκρι γιατί Παναθηναϊκοί είναι και θα μας βάλουν καλά παραλί. Με Ιωαννίδη. Ναι. Πεναντίδη θα πρέπει να το δεις αυτό, να μην τέλος πάντων. Πέρα. Φάουλ. Τίποτα θα σου πω, αλήθεια. Προσωπική εμπειρία. Α, κόκκινη, Απευθείας. Ποιος τι έφαγε ρε. Σφαίγει το φέρνει. Δηλαδή δεν είναι κάτι αμυντικός ήταν. Και έβαλε. Ποιον έβαλε. Έβαλε Πελίστρη. Δεν ξέρω ρε. Έβαλε Μαξ. Σοντούριτσες. Που ο Μαξ παίζει left back. Άρα τι σύστημα θεωρητικά παίζει τώρα. Δεν ξέρω. Μπορεί να παίζει και left back και center back. Α, με τρεις θα παίζει μάλλον, Όχι, φυσικά όχι. Στον τέρμι με τρεις δεν είχε παίξει. Δεν ξέρω τώρα. Με τρεις είχε παίξει νομίζω. Ο Παναθηναϊκός. Του Ρουι Βιτόρια. Δεν τρώμε ρε. Τζολάκης. Με το πόδι του. Εντάξει. Καταπληκτικός. Τσέριν. Ποιος πήρε κεφάλια. Ο Μάγνουσον. Ο Μάγνουσον. Καλή πάσα μουζα. Τσικίνιο. Τρίγωνο ρε. Κοστούλας. Όχι, έπρεπε και πέρα σουτάρα, Ναι. Είπα για πιο ασφάλιστο τελικά. Κόντρα ρε, Το είδα. στο αμυντικό τους. Νομίζω.
Ένα σου εμείς, τρεις οι Βάζελοι. Τρία οι Βάζελοι. Με περισσότερη κατοχή να έχουν οι Βάζελοι. Πιο πολλές φάσεις εμείς όμως. Γιατί είμαστε καλύτεροι. Αυτό. Φάουλ. Λοιπόν, πάμε. Ξεκίνημα νομίζω λίγο απευθείας πρέπει. Όχι τόσο πολύ ρε για απευθείας. Πας Ναι. καλά. Εννοούσα απευθείας σέντρα. Ναι, αυτό έκανα. Ενώ να σε ομαδέψεις κανένα ψηλό. Παπά, βρήκε Γιατί- κόντρα στο κεφάλι του ρε. Γιατί τώρα σημάδεψες Ορτέγκα. Τι φάσα ήταν αυτή. Άθλια. Μήχρονο. 1-0 δεν άξιζε αυτό το μάτς. Πιστεύω θα έπρεπε να έχει βγει 2-1. Πρώτο ημίχρονο. Να συνεχίζουμε δυναμικά. Αλλά ο Ολυμπιακός παίζει καλύτερα. Εντάξει. Παίζει για την μπάλα που το αρμόζει. Δεν μπορούσε εκεί. Όχι, νομίζω κόντρα ρε η σέντρα. Μουζακίτης. Μουζακίτης. Κόντρα ρε πάλι. Κόρνερ. Κόρνεράκι. Το πρώτο. Α, ο Μουζακίτης, εντάξει. Καλά κόρνερ έχει. Ποιος το έκανε. Το Σούλας. Εγώ νομίζω ότι ήταν το Είχε κομπρό. βάλει και πρόσφατα με κεφαλιά, Ναι, απέναντι από τον Παναθηναϊκό πάλι. Ναι. Εγώ νόμιζα ότι ήταν το καγκουρό. Δηλαδή το Παναθηναϊκό, ο Ρέτσος. Ο Ζολάκης Ρε, ο πάλι. Τζολάκης MVP. Πάμε πάνω, πάμε πάνω. Άδικα που είναι τόσο λίγο rating. Ποιος. Ο Τζολάκης. Ναι. Δώσε. Άσε μαρκάρει. Ω, καλό, εντάξει. Τι μπορούσε να δώσει, ερχόμουν. Δεν μπορούσα να περιμένω να χάμε, προλάβαινε. Μπακασέτας, μπήκε. Στη θέση του Τσέρνι. Ω, τον ξύρισα λιγάκι, LKB, player to watch. εντάξει. Και εδώ πέρα και στην Ultimate. Καλά, ναι. Οκ, ναι, πάλι παραδέχομαι και τρίτη. Μαξίμοβιτς. Έσε. Το μηχανάκι του Ολυμπιακού. Για μας νομίζω. Ναι, αλλά ρε φίλε, φάουλ ήταν αυτό, το ξύρισε. Δεν βλέπω ρε φίλε, είναι σκοτάδι. Τι προτιμάς, τον ήλιο. Ναι, εντάξει. Από στη σχέση με αυτό. Ω, τι κάνει ο Έζε. Τι έκανε ο Ρε! Μα ρε φίλε, ρε, Το έφαγε. τι να πω. Ήταν κάποια θέση του Σαντιάγκο Έσε. Ρε φίλε, αυτό δεν είναι μάτσα ρε φίλε, κάνετε εδώ πέρα πέντε και τάκλινγκς, δεν έχω πάρει το ένα. Ανέβα. Ρίξε. Δεν είναι αρκετά ψηλός το κάνει. Ο Λκαμπίλ. Είναι, αλλά δεν είναι σαν το Γιάννητσουκ, τόσο ψηλός. Ο Γιάννη Τσούκ πιο εύκολα παίρνει. Κεφαλιά. Τι φαλιά, όχι σου. Τον έβγαλα εκεί για καλό καιρό αυτό. Και εγώ τον έβαλα πριν που το φάγανε. Δώσε όμως. Α, οκ. Το έχασε ο Μάρτινς. Έπρεπε να το έρχεσαι εκεί. Ήταν πιο ασφαλές. Όχι φουλ. Πάει το παστελώσω. Δώσε τσικίνι. Καλό. Το σούταρο μπάσκετ, Μμ. αλλά είναι τραγκός και δεν είναι οντική. Που κάνει τα άλλες πάσες. Εκεί έβγαλα μπάσκετ. Ναι, εντάξει. Βαγιανίδης. Για τον Αράο. Πάλι και τον Βαγιανίδη. Βαγενής, αλλά. Άρα ο Βαγενής. Μπακασέτας. Πού το φάμε. Απέναντι στον Ορτέγκα.
Ο Ορτέγκα τρέχει. Δείχνει τα δυναμάρια του. Τι χέρια ήταν αυτά. Καλύτερα πάσα με κάνεις. Τετέ. Πάει, είναι απέναντι του το Κάρμο. Και τώρα το Κογκουρό. Μπακασέτας, out. Πω, πάλι καλά. Να το βάλω, δεν παίζει. Βάλτε και μπορεί να βάλεις τον Μάρτινς. Τώρα. Ρε. Ουφ, πάλι καλά. Ναι, Παίζει, ναι. στο game δεν παίζει, αλλά ας πάω μέσα. Κάμερα ήτανε. Πάω μέσα. Δεν ξέρω. Όχι. Left winger, left mid είναι. Αν, εντάξει, δεν πειράζει τώρα. Ουναή. Κάτω Max. Έχουμε μια έξτρα ενίσχυση. Μιαντένοβιτς. Τρέχει ο Τσικίνιο. Στο 90. Ωραίος, μάγκας. Ωραίος. Ελκαμπή. Πολύ ωραίος. Μια ωραία σέντρα από το Τσικίνιο. Ωραίο ματσάκι. Ωραίο ματσάκι. Δεν μπορώ να πω. Ο Ντραγκόφσκι, σπιτάκι του. Τι να έκανε εκεί, όταν έχει το Τσικίνιο να τρέχει σαν κομμάρι. Αλλαγή. Ο Κάρμος στη θέση του Πυρόλα. Πολύ καλό. Πάμε. Ο Πυρόλας στη θέση του Κάρμου. Έληξε το μάτσο ουσιαστικά. Ναι. Πώς φύριξε ο διαιτητής. Ωραία ματσάκι guys. Άμα θέλετε κι άλλα τέτοια βιντεάκια, κάντε like και subscribe. Γεια σας.